Hello! Θα κάνουμε μαρινάδα για σασλίκ. Σασλίκ. Έλα πει σασλίκ. Τι είναι το σασλίκ? Σασλίκ είναι ρώσικο σουβλάκι. Έτσι, έκανα τώρα. Ναι. Αλλά έχουμε καθαρίσει το κρεμμύδι όμως τώρα. Εσύ με έξω το κρεμμύδι, βλέπεις. Μας κάνετε καταντήσεις, θέλεις? Μπορεί να πάω άλλη φορά. Κρεμμύδια. Πρέπει να καθαρίσουμε κρεμμύδια. Αγάπη. Χοντροκομμένα. Σασλίκ. Σασλίκ. Κάνουμε σασλίκ με κυπριακά προϊόντα. Δεν κάνουμε σασλίκ με ρωσικά προϊόντα ή ουκρανίζικα. Εκείνο τι είναι? Ποιο? Το ξύδι τι είναι? Μόνο το ξύδι είναι ρώσικο. Κλάψε, κλάψε να περάσει. Εντάξει. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να καθαρίζει το κρεμμύδι. Η ουσία είναι μία. Τι κλαις. Τώρα πως το καθαρίσεις, τα κλαις. Έτσι δεν είναι. Τώρα, οκ. Φέρνω καθαρό μπροστά μου, για να μου δείξει πες να τα κόψω. Στα 4 να τα κόψεις. Ολόκληρο. 4 έτσι κάθετα. Αυτό λέω αγάπη. Μία έτσι, και μία έτσι. Νομίζω πολύ μεγάλα θα είναι. Θα τα κόψω έτσι στη μέση. Ναι. Είδες που βρήκα λύση κατευθείαν. Η δουλειά σου είναι σεφ, βρίσκεις κατευθείαν λύση. Σεφ που είσαι στα όνειρά σου. Ναι. Γιατί? Θα το περάσουμε έτσι μέσα στο σουβλάκι και τελείωσε η πρόταση. Είμαι μεγάλο σεφ, δεν ξέρεις εσύ. Έχω φίλο σεφ. Γιάννη. Πόσα έβαλες? 2. Εντάξει, κόψε αυτό ένα έτσι όπως το έκοψες τα άλλα. Ναι. Και το άλλο? Το άλλο να το ψιλοκόψεις, λωρίδες. Έτσι. Το ψιλοκόψεις λωρίδες και να το κάνεις μασάζ. Δεν το κάνω? Μασάζ. Κρεμμύδι. Ναι, να βγάλει τα υγρά του. Αυτό είναι μεγάλο όμως. Δεν πειράζει, θέλουμε μεγάλο. Άδεια στο νερό. Φέρτε, για να το κάνεις εκεί μασάζ. Όχι, μαζί με τα άλλα. Ψιλοκομμένο. Ψιλοκομμένα, ναι. Έτσι, καλά το κάνω. Όχι. Έτσι. Λωρίδες, ναι. Αυτό θέλω να το κάνω. Δεν πειράζει. Μετά, άμα έχεις φίλο σεφ. Γιατί μαγειρεύεις μαζί του και Όχι, εντάξει, ξέρεις. λέω. Ή όταν θα σου μαγειρεύει αυτός μια φορά το χρόνο. Καλά, πότε είναι μια φορά το χρόνο. Έχει... Μια φορά στα 3. Γάμισε από μια φορά τετραετία να πούμε. Τι μαγειρεύεις, τελευταία φορά μαγειρεύεις πίτσα. Και προηγούμενη φορά πριν από αυτήν πίτσα πάλι μαγειρεύησε. Πάλι πίτσα, ναι. Λοιπόν, αυτά είναι έτοιμα. Έτσι, μασάζ. Ναι. Θα ρίξεις και στην κάμερα πώς γίνεται το μασάζ. Ναι. Έτσι. Δείξε να στάζουν τα... Έτσι πρέπει να το παίρνετε, το πατάς έτσι. Βάζεις δύναμη, θέλει... Άμυνα από πάνω. Βγάζει κόλλα να εγώ κλαίω. Γι' αυτό, επίτηδες το κάνεις. Έχω κάνει περίπου κομμεντιάζεις τώρα. Όχι. Σίγουρα. Σίγουρα αγάπη μου. Σίγουρα όμως κλαίω. Θέλουμε χυμό, κατάλαβες, χυμό από... Πήγα στο σούπερ μάρκετ να πάρω ένα χυμό. Χυμό από το κρεμμύδι θέλω. Με τα δάκρυα, χυμό και δάκρυο. Αλλά τα και δεν θα βάλουμε. Έβαλες τα δάκρυα σου αρκετά. Εντάξει, βάλω και μέσα και αυτό. Ναι. Τώρα, να χαρίσω και αυτά, το σπάσω. Άνοιξε τα, αλλά μην τα... Δεν τα ζουράω, να τα ανοίξω. Εσύ, τι μοιράκι. Τώρα τι παίρνω. Παίρνω το σουβλάκι. Ναι. Χοιρινό Τι κρέας σουβλάκι. πήρες? Είναι χοιρινό λαιμός. Είναι 2 κιλά, 2 και. Καλό είναι. Εντάξει, το κρεοπολείο είναι καλό να μην διαφέρει. Βάλαμε το σουβλάκι, βάλαμε και τις παντσέτες. Οι παντσέτες δεν είναι στην εντάξει, το είπαμε αυτό. Είναι έτσι παντσέτα κυπριακή. Έτσι. Είναι μπριζόλα κανονική, ρε φίλε. Εντάξει, τέλος πάντων. Κοτολέτα. Εντάξει, κοτολέτα τώρα μετά τι κανένας ένας δεν καταλαβαίνει τι πάει κοτολέτα. Αυτή είναι περίπου μια καλή μπόρα από παντσέτα. Αυτή είναι καλή παντσέτα. Για το κάρβουνο. Μπορούσα να κάνω και ακόμα πιο ψηλή. Εντάξει, δεν πειράζει. Έβαλα και το πιπέρι, έβαλα κρεμμύδι, σουβλάκι. Τι πιπέρι έβαλες? Μαύρο, κόκκους και ψηλό κόκκους. Κόκκους, σωστό πιπέρι μαύρο.
Κόκκους. Ούτε αυτό κανένας δεν θα καταλάβει, αγάπη. Σωστό. Γιατί είναι κόκκι. Ολόκληρο, τώρα είναι κόκκο. Θα πάω το νερό. Μην βάζεις πολύ, μην βάζεις πολύ. Φτάνει δύο. Ναι, επειδή να το βάλεις σε πιο μικρή κατσαρόλα. Επειδή να το βάλεις σε πιο μικρή Να κατσαρόλα. πάω το ξύδι. Έστω. Ναι. Όλο αυτό, όχι. Βάλε λίγο να κατεβαίνεις. Όχι πάνω στα κρέατα, απλά στο Πες το νερό. μου. Πρώτα μου λες κάνει και μετά. Δεν είναι πολύ αυτό το ξύδι. Όλο δεν θα βάλεις, θα μου αφήσεις λίγο. Θα το ακόμα λίγο. Να δω πόσο έχει. Το μισό από εκείνο. Εντύξε το ξύδι. Μαρκά, αυτό το ξύδι. Είναι ρώσικο. Понимаешь? Хорошо, спасибо. Ρώσικο ξύδι, βιβλιάτα. Αυτό το βάζεις στο σασρίκι. Και γίνεται λοκόμι. Πού μπορούμε να το βρούμε? Ξέρω εγώ στο σούπερ μάρκετ, περίπτερα. Σε ποια Εμείς έχουμε ένα περίπτερα. περίπτερο. Σε ποια Μας το περίπτερα. φέρνουν εδώ. Του ενός. Στα ρώσικα καταστήματα έχει. Εντάξει, και στα ρώσικα έχει και στο περίπτερα, κάποια περίπτερα έχει και... Κάποια, όχι όλα. Γενικώς έχει, εντάξει, ξέρω εγώ, που έχει. Για πότε μαρινάρεις? Πότε μαρινάρω? Για αύριο είναι. Για αύριο, για πότε, για σήμερα. Πρέπει να μείνει στο ψυγείο. 12 ώρες, έπρεπε. Καλό θα είναι. 12 ώρες είναι καλό. Ναι. 24 είναι καλύτερο. Ναι, Εντάξει, είμαστε τώρα. ναι. Το ανακάτεψες καλά. Θα το κατέψω ακόμα λίγο. Μου σε φαλάσω το χαρτί. Ο παπάς κάνει μασάζ. Μασάζ. Ο παπάς πριν έκλαιγε. Το λέμε με μαύρο δάκρυ το κρεμμύδι. Να φας αύριο τα σασίλι και τα σπατσέτες. Εντάξει, Να το βάλεις στην κατσαρόλα. μην το βάλω αφού εδώ μέσα. Σε αυτό. Εκεί που να το βάλω εγώ στο ψυγείο. Δεν χωράει, χωράει. Δεν χωράει. Στην πακαθαρόλα θα χωρέσει εδώ μέσα όλο αυτό. Αφού να το θέλουμε έτσι και αλλιώς επειδή... Εντάξει, θα το χωρέσει μέσα εδώ. Βάλω το καλά. Εντάξει. Οκ, τελειώσαμε. Και τώρα μένει να μπει στο ψυγείο μέχρι Βάλω το αύριο. πιο καλά ίσως. Εντάξει. Με αγάπη, αλλιώς δεν βγαίνει τόσο. Σας έκανα αγάπη, πρέπει να το σταυρώσω κιόλας. Να το κάνει αυτό. Έβαλα πάνω αγάπη, έβαλα. Μπράβο. Και τα άκρια έβαλα.